Ένας άνθρωπος, μια γυναίκα που έχει αφιερώσει τα πάρα πολλά χρόνια και με την ιδιότητά της ως βουλευτού του Ελληνικού Κοινοβουλίου, είναι η Έλενα Ράπτη, η οποία είναι και η συντονίστρια της καμπάνιας 1 στα 5, και έχει να μας πει πάρα πολλά και για το σχέδιο, το κυβερνητικό σχέδιο για την αντιμετώπιση της παιδικής κακοποίησης, για τον τερματισμό επιτέλους της παιδικής κακοποίησης. Θα καλημερίσω αμέσως την Έλενα Ράπτη. Κυρία Ράπτη, καλή σας ημέρα, καλή εβδομάδα εύχομαι από το FM100. Τι κάνετε, πώς είστε? Καλή σας μέρα, κύριε Κοντοβουλίτη, σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Λοιπόν, πέστε μου λοιπόν τι δείχνουν τα πρώτα στοιχεία από την, από το πρόγραμμα αυτό, και πώς, και αυτό το οποίο διαβάζω, πώς 1 στα 5 παιδιά του δυτικού κόσμου, είναι σοκαριστικό αυτό, έχει πέσει θύμα σεξουαλικής κακοποίησης. Όπως το λέτε είναι. Για να δούμε το ζήτημα λοιπόν. 1 στα 5 παιδιά στην Ευρώπη πέφτει θύμα κάποιας μορφής σεξουαλικής κακοποίησης. Γι' αυτό και η καμπάνια, το πρόγραμμα του Συμβουλίου της Ευρώπης ονομάστηκε 1 στα 5. Στην Ελλάδα, κύριε Κοντοβουλίδη, αυτό το ποσοστό ανέρχεται στο 16%, σύμφωνα με μια έρευνα που πραγματοποίησε το Ινστιτούτο Υγείας του Παιδιού, που μοίρασε περίπου 10.000 ερωτηματολόγια σε μαθητές οι οποίοι είχαν την πολυτέλεια να τα συμπληρώσουν ανώνυμα. Έτσι, αντιλαμβάνεστε, δεν είχαν το φόβο και να αποκαλύψουν κάτι που μπορεί να είχαν ζήσει. Πάμε τώρα στους δράστες. 9 στους 10 δράστες είναι από το υγιέ περιβάλλον του παιδιού. Είναι δηλαδή πρόσωπα που τα παιδιά γνωρίζουν και εμπιστεύονται. Είναι από τον κύκλο εμπιστοσύνης του παιδιού. Γι' αυτό είναι και πολύ δύσκολο τα παιδιά εν τέλει να σπάσουν τη σιωπή τους και να αποκαλύψουν αυτό που συμβαίνει. Γιατί σκεφτείτε ότι αυτά τα παιδιά έχουν ανάμεικτα συναισθήματα. Αν για παράδειγμα είναι ο μπαμπάς ή ο θείος ή ο ξάδελφος ή ο κολλητός του μπαμπά ή της μαμάς ή ο καινούριος σύντροφος της μαμάς που μπορεί να έχει χωρίσει. Είναι τα συναισθήματα ανάμεικτα. Από τη μία, αυτόν τον άνθρωπο μπορεί να τον αγαπούν και να τον εμπιστεύονται. Από την άλλη, δεν θέλουν να συμβαίνει αυτό που συμβαίνει. Έτσι λοιπόν, μόλις 2 στα 100 παιδιά απευθύνονται στις αρχές. Όλα τα άλλα βιώνουν αυτό τον εφιάλτη στη σιωπή. Και να πούμε ότι η πανδημία έχει επιδεινώσει το φαινόμενο, διότι από τη μία είχαμε τον εγκλεισμό του θήτη με το θύμα στο ίδιο περιβάλλον, όταν είναι από τον κύκλο εμπιστοσύνης του παιδιού. Από την άλλη, πολύ περισσότεροι δράστες επέλεξαν να προσελκύσουν τα θύματά τους μέσω διαδικτύου ή να επισκεφτούν site παιδικού πορνογραφικού υλικού. Άρα είχαμε μια επιδείνωση του φαινομένου. Εμείς τι κάνουμε? Έχουμε ως αποστολή να ενημερώσουμε και να ευαισθητοποιήσουμε. Με ποιο τρόπο? Μέσα από πολύ όμορφα και ευχάριστα εργαλεία που έχει δημιουργήσει το Συμβούλιο της Ευρώπης, με στόχο να ενημερώσει τα παιδιά, να διδάξει σε αυτά απλούς χρυσούς, όπως τους αποκαλεί, κανόνες, ώστε να ξέρουν να βάλουν τα όρια τους. Γιατί τα παιδιά που ξέρουν να βάλουν τα όρια τους μπορούν να προστατευτούν μέχρι να ενημερώσουν ένα μεγάλο που εμπιστεύονται, ώστε εκείνος να μπορέσει να συμβάλλει πιο αποτελεσματικά στην αντιμετώπιση ενός φαινομένου. Ποια είναι τα πρώτα σημάδια που καταδεικνύουν ότι ένα παιδάκι έχει πέσει θύμα κακοποίησης? Η αλλαγή στη συμπεριφορά του είναι ένα από τα βασικά. Ένα παιδί που ξαφνικά αρχίζει να λέει: «Μαμά, δεν θέλω να πάω σε αυτό το σπίτι» ή «Μαμά, με αφήνεις με αυτόν τον άνθρωπο», που παλαιότερα μπορεί να μην είχε πρόβλημα. Δηλαδή, η αλλαγή στη συμπεριφορά του παιδιού είναι ενδεικτική. Σημάδια που θα πρέπει να δώσουν προσοχή οι γονείς έχουν να κάνουν με τα μυστικά. Το παιδί ξαφνικά αρχίζει να έχει μυστικά. Έπειτα, είναι πάρα πολύ σημαντικά τα δώρα. Δηλαδή, βλέπει ο γονιός ότι το παιδί λαμβάνει τακτικά δώρα από κάποιο συγκεκριμένο πρόσωπο, και αυτό είναι ύποπτο. Και κάποιες φορές βλέπουμε ότι ο συγκεκριμένος δράστης προσπαθεί να απομονώσει, να απομακρύνει το παιδί μας. Σας λέω αυτές τις τρεις περιπτώσεις γιατί είναι ενδεικτικές, ώστε οι γονείς να καταλάβουν ότι κάτι ύποπτο συμβαίνει, για να παρέμβουν και να το διερευνήσουν παραπάνω. Αυτό και τώρα, στον τομέα της διερεύνησης, κυρία Ράπτη, ναι, από όλη αυτή τα χρόνια με τα οποία ασχολείστε με το θέμα, είναι γεγονός δυστυχώς ότι σε κάποιες περιπτώσεις οι γονείς και αυτοί δεν ξέρουν πώς να αντιδράσουν. Τι πρέπει να κάνει ένας γονιός? Ποια είναι η πρώτη ενέργεια στην οποία πρέπει να προβεί όταν αντιληφθεί ότι το παιδί του έχει πέσει θύμα παρενόχλησης ή κακοποίησης? Ωραία. Και αν έχετε περιπτώσεις όπου και οι ίδιοι οι γονείς δυστυχώς συγκαλύπτουν? Δυστυχώς έχουμε. Θα ξεκινήσω λέγοντας ότι σε περίπτωση που
η μαμά ή ο μπαμπάς υποψιαστούν ότι το παιδί έχει δεχτεί σεξουαλική παρενόχληση, γιατί το παιδί μπορεί να φτάσει σε εμάς με μισόλογα, φοβισμένο, ντροπιασμένο, εμείς οι μεγάλοι θα πρέπει να καθησυχάσουμε το παιδί. Και θα πρέπει να διαβεβαιώσουμε το παιδί ότι θα ασχοληθούμε με το θέμα. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Μπορεί να πήγε κάπου αλλού για βοήθεια, να το αποπήραν, να προσπέρασαν το όλο περιστατικό και να μην στήριξαν το παιδί όπως έπρεπε. Ξέρετε, υπάρχουν και γονείς που λένε ότι αυτά που λες είναι της φαντασίας, ότι τα καλά παιδιά δεν λένε τέτοια λόγια. Εμείς θα πρέπει να ακούσουμε το παιδί με προσοχή και έπειτα, κουβεντιάζοντας μαζί του, να ρωτήσουμε τι έγινε, πότε έγινε, με ποιον έγινε. Αλλά απαγορεύεται να ρωτήσουμε γιατί έγινε, διότι στο ερώτημα γιατί, το παιδί θα ντραπεί, θα κλειστεί στον εαυτό του, θα νιώσει συνένοχο και δεν θα μας αποκαλύψει όλα όσα έχουν συμβεί. Είναι εξίσου σημαντικό να μην δείξουμε την ταραχή μας και να μην βγάλουμε βιαστικά συμπεράσματα. Εμείς θα πρέπει να επικοινωνήσουμε άμεσα με έναν ειδικό, με έναν ψυχολόγο, με έναν κοινωνικό λειτουργό, με έναν γιατρό, ακόμη και με έναν αστυνομικό που θα μας δώσει όλες τις απαραίτητες κατευθύνσεις πώς να χειριστούμε ένα περιστατικό. Να μην ξεχνάμε όμως ότι ένα παιδί που βρίσκεται σε αυτή τη δύσκολη θέση δεν θα μπορέσει εύκολα να αποκαλύψει αυτό που συμβαίνει και δεν θα μπορέσει εύκολα να το προσδιορίσει. Εκεί λοιπόν έρχονται τα εργαλεία μας. Όταν εμείς διδάσκουμε στο παιδί τον κανόνα του εσώρουχου, τι λέμε? Δεν επιτρέπει σε κανένα να σε αγγίσει την περιοχή που είναι το εσώρουχό σου. Δεν μπαίνουμε σε ιατρική ορολογία που μπορεί να μπερδέψει, να πονηρέψει ένα παιδί. Στεκόμαστε πολύ απλά στο κακό άντιγμα. Έτσι το παιδί ξέρει να βάλει τα όρια. Έτσι το παιδί ξέρει ότι αν κάποιος επιδιώξει να το αγγίξει αυτή την περιοχή, εκείνο δεν ευθύνεται. Πρέπει να απομακρυνθεί και αμέσως να ενημερώσει ένα μεγάλο που εμπιστεύεται. Και αντιλαμβάνεστε, έτσι ουσιαστικά δείχνουμε το δρόμο πώς το παιδί να έρθει να μας μιλήσει. Μετά εμείς πρέπει να είμαστε προσεκτικοί και δεκτικοί με τα συναισθήματα του παιδιού, να μην το αποπάρουμε για να μπορέσει εκείνο να ανοίξει την ψυχούλα του και να αποκαλύψει όλα όσα έχουν συμβεί. Και μετά απευθυνόμαστε στους ειδικούς. Εκείνοι ξέρουν καλύτερα και στη Θεσσαλονίκη, κύριε Κοντογλουντή. Έχουμε το τμήμα ανηλίκων, το οποίο κάνει εξαιρετική δουλειά. Συνεργάζομαι με το τμήμα ανηλίκων από το 2013. Είμαστε μαζί σε κάθε ενημέρωση και ευαισθητοποίηση. Με συγχωρείτε, καλή ώρα σήμερα το απόγευμα. Είμαστε στο Ρόκαστρο, σε ένα δημοτικό σχολείο, μαζί με το τμήμα ανηλίκων και θα ενημερώνουμε γονείς και παιδιά, προστατευμένοι από σύλλογο γονέων και κηδεμόνων, ώστε και τα παιδιά να μπορέσουμε να τα βοηθήσουμε να ξέρουν να βάζουν τα όρια τους, αλλά και οι γονείς να είναι κοντά, να ξέρουν τι πρέπει να κάνουν. Ως μέλος. Ναι. Πληρώνουμε αυτό, κύριε Κοντογλουντή, ότι οι πεπιθήσεις μας είναι πως τα εκτεθειμένα παιδιά είναι ασφαλή. Άρα είναι πάρα πολύ σημαντικό για να τα προστατεύσουμε να τα ενημερώσουμε. Σωστά. Η ενημέρωση είναι το πιο σημαντικό από όλα. Τώρα, ως μέλος του Ελληνικού Κοινοβουλίου, έχετε συνδράμει στην λεγόμενη νομοθετική αντιμετώπιση του θέματος της παιδικής κακοποίησης. Ποιο λοιπόν είναι το νομικό πλαίσιο, τι ενέργειες έχετε προβεί και αν υπάρχει συνένεση όλου του πολιτικού κόσμου σε αυτή την πρωτοβουλία στην οποία πρωτοστατείτε? Θα ξεκινήσω από το τελευταίο που λέτε. Ναι, όλα τα κόμματα στο Ελληνικό Κοινοβούλιο είναι μια γροθιά στην αντιμετώπιση της παιδικής σεξουαλικής κακοποίησης. Θεσμικά, όλα αυτά τα χρόνια, μέσα από την ενασχόλησή μου με το συγκεκριμένο αντικείμενο, διαπίστωσα κάποιες θεσμικές δυσλειτουργίες. Συγκεντρώσαμε τις δυσλειτουργίες αυτές, παρουσιάσαμε στον Πρωθυπουργό και τότε πήραμε εντολή από τον Πρωθυπουργό να δουλέψουμε πάνω σε ένα εθνικό σχέδιο δράσης που αποτελεί πρωτοβουλία του Πρωθυπουργού και αποδεικνύει το έμπρακτο ενδιαφέρον του για τα παιδιά. Και είμαι πάρα πολύ αισιόδοξη που πλέον τα παιδιά έχουν τον πιο ισχυρό σύμμαχο, τον ίδιο τον Πρωθυπουργό. Διότι εδώ καλούμαστε να κάνουμε αλλαγές και θεσμικές παρεμβάσεις σε 11 υπουργεία. Γιατί ταυτόχρονα θέλουμε να δουλέψουμε και την πρόληψη και την αντιμετώπιση. Ξέρετε, κύριε Κοντογουλίδη, είναι κρίσιμο να υπάρξουν οριζόντια διυπουργικά μέτρα. Διότι εδώ πρέπει οι αρμόδιες υπηρεσίες να δουλέψουν από κοινού. Έτσι λοιπόν, σε αυτό το εθνικό σχέδιο δράσης που υπάγεται στον Υπουργό Επικρατείας, συμμετέχει το Υπουργείο Παιδείας για την πρόληψη, για να φτάσουμε στα παιδιά, στους εκπαιδευτικούς, στους γονείς. Ταυτόχρονα όμως συμμετέχει και το Υπουργείο Προστασίας του Πολίτη για την αντιμετώπιση. Και μάλιστα ο αρχηγός της Ελληνικής Αστυνομίας πριν από μερικούς μήνες, ανταποκρινόμενος στο αίτημά μας, ανακοίνωσε 5 νέα γραφεία ανηλίκων σε όλη την Ελλάδα, που θα έχουν την κατάλληλη στελέχωση και την εκπαίδευση για να μπορούν να αντιμετωπίσουν τέτοια περιστατικά. Πάμε στο Υπουργείο Δικαιοσύνης, που πρόσφατα ο κύριος Τσιάρας και ο κύριος Κότσιρας ανακοίνωσαν το σπίτι του παιδιού. Μία δομή στην οποία το παιδί καταθέτει για να μην χρειαστεί να πάει στο δικαστήριο. Προσπαθούμε δηλαδή να φτιάξουμε φιλικές διαδικασίες για όλη αυτή τη διαδικασία που περνούν τα παιδιά.
να μην τραυματίζονται. Αλλά αυτό πιστεύουμε ότι θα παροτρύνει και τα παιδιά να σπάσουν τη σιωπή. Έπειτα, το Υπουργείο Υγείας μετέχει, το Υπουργείο Εσωτερικών μέσα από τις κοινωνικές υπηρεσίες και στη συνεργασία με την ΚΕΔΑ, στη συνεργασία με τις περιφέρειες. Το Υπουργείο Μετανάστευσης και Ασύλου για τα παιδιά πρόσφυγες. Αντιλαμβάνεστε ότι προσπαθούμε συνολικά και ολιστικά να αντιμετωπίσουμε το συγκεκριμένο φαινόμενο. Ο ορίζοντας του Εθνικού Σχεδίου Δράσης θα έχει διάρκεια 5 έτη με σκοπό να υλοποιήσουμε όχι μόνο αυτές τις θεσμικές παρεμβάσεις αλλά και μια εκστρατεία ενημέρωσης και ευαισθητοποίησης δυναμικά σε όλη την Ελλάδα. Εμείς μέσα σήμερα με την καμπάνια σκεφτείτε ότι έχουμε πραγματοποιήσει περιοδία και έχουμε, σε όλη την Ελλάδα, σε όλους τους νομούς και έχουμε πραγματοποιήσει περισσότερες από 750 δράσεις. Αλλά αυτό δεν είναι αρκετό. Εδώ χρειαζόμαστε όλη την κοινωνία, κοινωνία και πολιτεία, να αποτελέσουμε μία ασπίδα προστασίας για τα παιδιά. Και ο στόχος είναι τα μηνύματα να πολλαπλασιαστούν, να μπουν σε κάθε σπίτι, κάθε παιδί να είναι ενημερωμένο, κάθε παιδί να είναι ασφαλές. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τη συνομιλία. Καλή δύναμη, εύχομαι. Και, καλή, και να έχετε καλά αποτελέσματα σε αυτά τα πολύ σημαντικά πράγματα τα οποία προωθείτε. Σας ευχαριστώ πολύ, κυρία Ράπτη. Καλή σας ημέρα. Ευχαριστώ πολύ που βοηθάτε να πολλαπλασιαστούν τα μηνύματα και πιστεύω ότι θα πετύχουμε το στόχο μας μέσα από το Εθνικό Σχέδιο Δράσης να αναπροσαρμόσουμε τις θεσμικές λειτουργίες, να μειώσουμε τα περιστατικά και να αυξήσουμε αυτά που αναφέρονται. Πάντα για το συμφέρον των παιδιών. Σας ευχαριστώ και πάλι. Καλή εβδομάδα. Καλή σας μέρα. Ευχαριστώ πάρα πολύ.